Να δω εγώ κυλίτσα. Να δω εγώ κυλίτσα. Πού είναι η κυλίτσα του? Πού είναι η κυλίτσα του? Κυλίτσα. Δεν φτάνω την κυλίτσα σου. Δεν τη φτάνω. Έλα πιο εδώ. Μωρέ, τι φάτσα είσαι εσύ. Γουφί, να το πάρουμε μαζί μας. Γουφί. Δεν βλέπω να ενδιαφέρεσαι. Γουφί. Πώς να σε φωνάζω, μωρέ? Ασπρακή. Παντού άσπρος είσαι. Μια μαύρη μητούλα. Όχ, αρχίσαμε τα δοντάκια. Πού είναι η κυλίτσα? Θέλω να βλέπω την κυλίτσα. Κυλίτσα. Κυλίτσα, κυλίτσα, πού είναι η κυλίτσα? Ω, μουρι, μουριδες, μουριδες, μουρι. Πεζάνω, πεζάνω. Καλά. Και σένα σε αγαπάω. Κυλίτσα, θέλω κυλίτσα. Ξάπλας, ξαπλά, ξαπλά σε κάνει κυλίτσα. Να τον κάνουμε κυλίτσα? Όχ, θα πέσω ρε παιδιά. Σε κάνουμε κυλίτσα? Εγώ φύ. Δώσε ένα φυλάκι τώρα. Δώσε ένα φυλάκι. Μπράβο το κουβάκι. Μπράβο. Ωχ, μωρέ, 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 μωρέ. Ψυχή, ψυχή. Έλα κουφάκι, πάμε πίσω αγόρι μου. Έλα μαζί. Πες γεια στον Ασπρούλη. Γεια σου Ασπρούλη.